Χορηγός υπεραγορές Αλφα Μέγα. Υπεραγορές Αλφα Μέγα. Τα Χριστούγεννα σχεδόν εδώ. Σχεδόν, ναι. Όπω όπως γρήγορα πέρασε το καιρό. Οπότε για εκείνους που ίσως δεν σας αρέσει το παραδοσιακό Christmas cake, μια άλλη επιλογή σήμερα. Έλα να δω. Με Oreo. Ωραία. Christmas cake, θα το κάνουμε ένα chocolate fudge Christmas cake με Oreo. Δηλαδή. Μα τι έξυπνο. Ναι, νομίζω είναι πάρα πολύ ωραία συνταγή. Θα το φτιάξεις και εσύ φαντάζομαι, έτσι. Βέβαια, ναι. Λοιπόν, wow. Να σου πω την εκτέλεση. Ναι. Και πώς θα χρησιμοποιήσουμε τα Oreo. Και κατά κρίβεια, τα Oreo που θα χρησιμοποιήσουμε είναι τα κλασικά Oreo βανίλια. Κατά κρίβεια, δύο πακέτα σήμερα. Γιατί το ένα είναι θρηματισμένο και θα το λέμε μέσα στο frosting, στο icing. Και το άλλο θα το χρησιμοποιήσω για να στολίσω το κέικ μας απ' έξω. Λοιπόν, η διαδικασία είναι η εξής. Βάζουμε στον κάδο του κουζινομηχανής μας. Θα βάλουμε ζάχαρη, εδώ έχω κακάο, baking powder, μαγειρική σόδα και αλάτι. Sour cream που θα το κάνει ωραίο. Πολύ σημαντικό υλικό, μην τα αφήσετε πίσω. Αλεύρι, βούτυρο, ηλιέλαιο, νερό, τρία αυγά. Όλα μαζί είναι εδώ, τα χτυπούμε. Επειδή θα είναι δύο πατού στο κέικ μας, θα έχει frosty. Δύο διαφορετικά. Ναι, παρά να σας βάλω να βάλετε ένα να το κόψετε. Δύο. Το λιποτάζουμε στο φούρνο, γύρω στα 40 λεπτά, 180 βαθμούς να ψηθούν. Θα τα βγάλουμε ένα παιδό, αφήσουμε να κρυώσουν λίγο. Καλά μάλλον, όχι λίγο, γιατί μετά πρέπει να είναι κρύα όταν θα βάλουμε το frosting μας. Πάλι χρησιμοποιώντας τον κάδο του μίξερ μας, θα χτυπήσουμε ζάχαρη, άχνη, τυρί κρέμα, cream cheese, βούτυρο και όταν χτυπηθούν όλα μαζί αυτά, στο τέλος θα ρίξουμε μέσα το αλεσμένο ντόριο για να γίνει αυτό το καφέ πράγμα. Για να συναρμολογήσουμε το γλυκό μας, βάζουμε ένα κέικ, μια στρώση κρέμα από πάνω το κέικ. Κάνουμε το γύρο ξανά και από πάνω με το frosting μας και όταν είναι πριν στεγνώσει εντελώς, διακοσμούμε με τα ωραία τα βισκότα και θα κάνουμε και κάτι ωραίες Χριστούγεννα. Τούρτα βασικά κάπως, ε! Ναι, είναι Christmas cake chocolate. Να. Καλά, μα τι ωραίο, τι όμορφο, τι εξυπνή ιδέα. Εντάξει, να σου πω, έχουμε δύο τρόπους να το κάνουμε. Ή βάζουμε μόνο από πάνω ή και στα πλάγια, αλλά επειδή πρέπει να το αφήσουμε να παγώσει καλά για να μπορέσει να το κάνουμε έτσι περιποιημένα και γύρω. Γύρω βάλα μόνο από πάνω και βάλα περισσότερο όμως. Αλλά μπορούμε να βάλουμε και γύρω. Πώς σου φάνηκε? Υπέροχο.